Ο Δημήτρης Ζερβουδάκης για 2 εμφανίσεις στο κτήμα Ινοφόρος Glass Hall. Παρασκευή 25 και Σάββατο 26 Νοεμβρίου στις 9.30 το βράδυ. Θα μοιραστεί τη χαρά της ζωντανής επαφής για 2 ημέρες. Η Ανατολή συναντά τη Δύση με το μοναδικό τρόπο που ο Δημήτρης Ζερβουδάκης γνωρίζει καλά. Στάσου λιγάκι μη μιλάς, άσε το χτύπο της καρδιάς να πει ό,τι είναι για να πει. Ναι κι αν δεν είναι ο κόσμος ό,τι ονειρεύτηκες. 2 ξεχωριστές βραδιές σε ένα μοναδικό χώρο. Δημήτρης Ζερβουδάκης στο κτήμα Ινοφόρος στις 25 και 26 Νοεμβρίου. Μην το χάσετε. Τηλέφωνο για ρεζερβέ 22 510 44 738 και 6974 197 399. Προπόληση στην αρχή της αγοράς, στο Monkey Café, στο Μουσικό Καφενείο και στη Marina Yacht Club. Βαριά ποτά, βαριά τσιγάρα.